Καλησπέρα. Το 13ο βίντεο από τα αιρετικά. Δεν αντέχω ή δεν θέλω, παύλα, το πέταγμα του χαρταετού. Θα δούμε πώς κολλάει στην πορεία ο χαρταετός στο θέμα μας. Στη ζωή, λοιπόν, έρχονται διάφορα πράγματα και καταστάσεις συχνά που μας ζορίζουν καθοριστικά. Έχουμε αντοχές, έχουμε ελαστικότητα με τα πράγματα, αλλά έρχονται καταστάσεις που λέμε φυσιολογικά και πηγαία από τα σπλάχνα μας, από την καρδιά μας, δεν αντέχω άλλο, δεν θέλω άλλο να ζω αυτό που ζω. Εδώ και ο ίδιος ο Χριστός στη θρησκεία μας, στο Σταυρό επάνω, ζήτησε από τον ουρανό, από τον Θεό να του πάρει το μαρτύριο αυτό. Κάποιες φορές, λοιπόν, σε διάφορες καταστάσεις, στις σχέσεις μας με αντικείμενα, με ανθρώπους, ένα αυτοκίνητο, ξέρω εγώ, έτσι λέμε, δεν το θέλω όλο πια. Μου έχει βγάλει την ψυχή στα ανταλλακτικά, στα αυτά, χαλάει συνέχεια. Το ίδιο με μια σχέση πολλές φορές. Δεν τη θέλω άλλο αυτή τη σχέση, ή δεν είναι αυτό που χρειάζομαι, ή μου πίνει το αίμα πια. Τι κάνουμε σε αυτές τις περιπτώσεις που, δόξα τω Θεώ, στις κοινωνίες μας, τις σημερινές, αυθονούν οι καταστάσεις που οι άνθρωποι φτάνουμε στα όρια μας, μας εμπέζουν με τη λογική μας, με τον κοινό νου, με τη στοιχειώδη πια λογική που έχει ένας άνθρωπος στα παιχνίδια που παίζονται γύρω μας, ούτως ή άλλως, και εμείς εμπλεκόμαστε σε αυτά. Οπότε μοιραία έρχονται καταστάσεις που κυριολεκτικά επέρχεται ένας κορεσμός και λέμε δεν αντέχω άλλο. Τι γίνεται? Συνήθως υπάρχει μία άποψη για όλα αυτά. Ας το πούμε, μία από τις απόψεις είναι ότι διέλυσε τη σχέση σου με αυτό το κάτι. Ας πούμε, με έναν άνθρωπο, ξέρω εγώ, χώρισε ή βγες από τη σχέση ή πούλα το ρημάδι, το σπίτι, το αυτοκίνητο ή ό,τι θέλεις, ας πούμε, ή πέτα αυτό το ρούχο που το μπαλώνεις, το ξαναμπαλώνεις, το κάνεις, και αυτό δεν συνέχεια εμφανίζει νέες τρύπες και νέα μανταρίσματα θέλει. Πέτα το. Κάνε επίθεση, όρμα. Ουσιαστικά είναι ένα θέμα ορίων αυτό που συζητάμε. Διεκδίκησε τα όρια σου. Σπάστα όλα και βγες έξω. Μην κάθεσαι σε κάτι που σε ταλαιπωρεί. Τοποθετήσου, το κύριο χαρακτηριστικό σε αυτή την αντιμετώπιση είναι το εγώ versus απέναντι στο άλλο, στο κάτι, στη σχέση, σε αυτό που με απασχολεί και που νιώθω ότι μου πίνει το αίμα. Υπάρχει μια άλλη αντιμετώπιση όμως, που είναι πιο στοική, που λέει αγκάλιασέ το αυτό, δέξου το, αποδέξου το. Όλοι μοιάζουμε, ειδικά στα θέματα των σχέσεων, έτσι, με την αγάπη θα τον αλλάξεις τον άλλον. Υπομονή, αγάπη, κάτσε, προσπάθησε, δέξου το, αγκάλιασε τη σχέση. Και εμείς το κάνουμε πολλές φορές και βλέπουμε, ας πούμε, τι συμβαίνει σε αυτές οι δύο καταστάσεις. Κάποιες φορές λειτουργεί, είτε το ένα είτε το άλλο, κακά τα ψέματα λειτουργούν, γιατί μπορεί να λειτουργούν, γιατί δεν είναι όλες οι καταστάσεις τόσο τρομακτικές όσο στη φαντασία μας, που να πρέπει να επιτεθούμε και να ξεπεράσουμε την ανάγκη μας να επιτιθέμεθα, ή να πρέπει να ξεπεράσουμε την ανάγκη μας να αποδεχόμαστε. Τα πράγματα καμιά φορά είναι έτσι που μια πιο απότομη, αν θέλετε, ένα απότομο ξεκαθάρισμα ορίων, κοίταξε να δεις, ως εδώ είμαι και μη παρέκει, λειτουργεί. Και άλλες φορές να κάνουμε μια προσπάθεια εμείς να βάλουμε νερό στο κρασί μας, επίσης λειτουργεί. Πολλές φορές όμως συμβαίνει το εντελώς ανάποδο. Ορμάμε σε αυτό που λέμε δεν αντέχουμε, το διαλύουμε, το σπάμε, το πετάμε στα εξών συνετέθη, το πετάμε πέρα και μετά δεν νιώθουμε καλά. Νιώθουμε χάλια, νιώθουμε μόνοι. Νιώθουμε ότι αδειάζουμε αφού περάσει ο πρώτος καιρός της χαράς, του γενιτσαρισμού, της επίθεσης σε αυτό που μας απασχολούσε και λέγαμε δεν αντέχω. Και πολλές φορές προσπαθούμε να μαζέψουμε τα σκόρπια κομμάτια και να τα ξανακολλήσουμε, να τα φέρουμε μαζί. Αντιθέτως, εδώ τώρα, τι συμβαίνει πολλές φορές? Τα αναλαμβάνω, αυτά λειτουργούν κάποιες φορές όχι. Μιλούμε για τις φορές που δεν λειτουργούν τώρα. Όταν δεν λειτουργεί λοιπόν αυτή η ανάγκη της αποδοχής, το βύθισμα στη σχέση, να κρατήσω εγώ τη σχέση αυτό τον καιρό, τι συμβαίνει εδώ πέρα? Όταν δεν λειτουργεί αυτό, αρχίζω και νιώθω χαζός μετά στο τέλος. Και λέω, για κάτσε να δεις, εγώ έδειξα καλή διάθεση, εγώ αγκάλιασα τη σχέση με αυτό το κάτι και το πήγα σε 3 μαστόρους, άλλαξα μαστόρους, το αυτοκίνητο συνεχίζει να χαλάει. Έδειξα αυτή την ανοχή, τόση ανοχή στη σχέση μου, ο άλλος εκεί πέρα βρέχει, δεν καταλαβαίνει
μία, τίποτε. Και νιώθουμε ότι όλο αυτό το παραμύθι που κυκλοφοριέται πάρα πολύ στις μέρες μας, εξίσου με μία ακραία ψυχρή επιθετικότητα, το παραμύθι της ακραίας μαρθακότητας, αν θέλετε, ελαστικότητας, αποδοχής, ούτε και αυτό δουλεύει. Γιατί νιώθουμε ότι παραμελούμε μέσα μας ένα βαθύτερο κομμάτι, το οποίο δεν ικανοποιείται από το αποτέλεσμα αυτό. Και σιγά σιγά αρχίζουν και σωρεύονται ξανά τα πρώτα σταγονίδια θυμού και φτάνουμε να ξαναφωνάξουμε και στις δύο περιπτώσεις το περίφημο αυτό «δεν αντέχω άλλο». Τι γίνεται τώρα, πώς θα μπορούσε με μια άλλη ματιά πιθανότατα να μας βοηθήσει ίσως να δούμε μια νέα προοπτική, κάτι άλλο. Η προοπτική αυτή έχει να κάνει με το εξής. Ούτως ή άλλως, όταν σχετιζόμαστε με κάτι, σχετιζόμαστε ολιστικά σε όλα τα επίπεδα. Σχετίζομαι με αυτό και με αυτό εδώ και αυτή του η όψη, ας πούμε, εδώ, δεν μου αρέσει πια. Λοιπόν, όταν εγώ σπάσω αυτό το κάτι, γιατί αυτή η όψη του εδώ δεν μου αρέσει, τι γίνεται, σπάω και αυτά τα κομμάτια, τα πετάω πέρα. Άρα, κάποια στιγμή μοιραία, σπάζοντας το επιπόλαια και γρήγορα, θα νοσταλγήσω και αυτά που έχασα. Απόδειξη σχέση που έχει καταντήσει να είναι μια παντουφλοσχέση, ας πούμε, μια σχέση υπερβολικής ασφάλειας, συγκατοίκησης και φιλίας και εμείς θέλουμε έρωτες, πάθη κτλ. Φεύγουμε, κάνουμε τι κάνουμε και σε λίγο καιρό μπορεί να νοσταλγούμε ξανά την ασφάλεια αυτής της σχέσης. Αντίθετα, πιέζουμε μέσα μας την ανάγκη να νιώσουμε εντάσεις, τη διαφορετικότητα κτλ. Παραμένοντας μέσα στη σχέση και νιώθουμε πάλι μετά, ας πούμε, προδομένοι. Επομένως, όταν σχετιζόμαστε με κάτι, σχετιζόμαστε ολόκληροι. Και όταν αφήνουμε αυτό το κάτι, αφήνουμε με τα κομμάτια που δεν μας άρεσε, που δεν μας άρεσαν, αλλά μαζί και τα κομμάτια που μας άρεσαν. Αντίστροφα, όταν μένουμε σε κάτι, κάνουμε μια υπομονή, δεχόμαστε αυτά που μας αρέσουν και θέλουμε, επειδή εν ονόματι αυτών που μας αρέσουν και θέλουμε κάνουμε την υπομονή και αγκαλιάζουμε τη σχέση, αλλά κρατάμε πάλι και τα κομμάτια τα οποία δεν μας άρεσαν. Και δεν νιώθουμε καλά και στις δύο περιπτώσεις. Το θέμα για μένα εδώ είναι το διαζευκτικό το «ή», ότι ή το ένα ή το άλλο. Στη ματιά που σας προτείνω, λοιπόν, που φέρνω σήμερα, με την ολιστική αυτή αντιμετώπιση του θέματος, του σχετίζομαι με τον κόσμο, η βάση της είναι η εξής, ότι ούτως ή άλλως, σε σχέση με τα πάντα, με ό,τι και να κάνω, με ό,τι σχετίζομαι, με αντικείμενα, με ανθρώπους, ένα πόδι μου είναι μέσα στη σχέση. Είτε το θέλω, είτε όχι. Ένα άλλο πόδι μου όμως είναι η βαθύτερη μου ατομικότητα, η οποία ποτέ δεν μπορεί και να το θέλω, για λόγους νευροβιολογικής δομής καθαρά, και να το θέλω, δεν μπορώ να μπω ολόκληρος μέσα σε ένα πράγμα. Επομένως, μοιραία έχω, είτε μου αρέσει, είτε το θέλω, είτε όχι, ένα πόδι μέσα σε μία σχέση και ένα πόδι έξω. Το ζήτημα είναι πόσο έχω επίγνωση από αυτό. Αν νομίζω ότι είμαι και με τα δυο μου πόδια μέσα σε μία σχέση, ολόκληρος μέσα, και κάτι πια με πιέζει και δεν μπορώ άλλο, τότε έρχεται αυτό το διαζευκτικό «ή». Έρχεται η επιτακτικότητα, να τα σπάσω όλα ή να τα αποδεχτώ όλα. Είναι μια πολικότητα η οποία δεν έχει νόημα ένας πόλος είναι έτσι, ο άλλος πόλος έτσι. Η ίδια η πολικότητα δεν στέκεται, δεν κολλάει η πολικότητα. Γιατί ούτως ή άλλως είμαι και μέσα σε μια σχέση και έξω, είτε το θέλω είτε όχι. Το κουμπί λοιπόν εδώ σε αυτή την περίπτωση είναι η επίγνωση. Να ξέρω, όταν λέω επίγνωση εννοώ να έχω μια αίσθηση στο σώμα, στο συναίσθημα και στο νου μου, μια συνολική αίσθηση του πραγματικά πόσο είμαι μέσα, πόσο είμαι έξω, πώς γίνονται τα πράγματα. Όλοι μαζί, αυτή είναι η συνολική μου αίσθηση και με βάση αυτό να δω τι με δυσαρεστεί μέσα στη σχέση μου. Εκεί λοιπόν, αν το βρω, επειδή ούτως ή άλλως νιώθω ότι έχω την άγκυρά μου, έχω το αντίβαρό μου, πατάω καλά, το δεν αντέχω θα μετατραπεί, θα αλλάξει ριζικά και θα γίνει ένα δεν θέλω. Ένα δεν θέλω ήρεμο, αξιοπρεπές, πώς να σας το πω, που ξέρει τέλος πάντων τι εννοεί. Γιατί αυτό, αν το πάλι μεταφράσουμε δεν θέλω, είναι ένα δεν θέλω
άγριο, επιτακτικό, απότομο, καταστροφικό, σπάει τα πάντα. Γι' αυτό και δεν το αναφέρω εδώ. Είναι μια άλλη εκδοχή του δεν αντέχω. Αυτό εδώ είναι ένα δεν θέλω πάρα πολύ φλωρίστικο, πολύ μαλακό, πολύ απαλό, πάρα πολύ ήπιο. Δεν περνάει το μήνυμα. Οπότε είναι ένα πάλι δεν αντέχω. Ακόμη και αν αντικαταστήσω εδώ το δεν θέλω. Το δεν θέλω για το οποίο σας μιλώ είναι ένα εντελώς διαφορετικό δεν θέλω που προκύπτει από το διώξιμο αυτού του δίπολου. Δεν έχω ή τη μία ή την άλλη επιλογή. Έχω την επιλογή να καταλαβαίνω την κάθε στιγμή σε μια σχέση μου με οτιδήποτε και με οποιονδήποτε, πώς είμαι, εάν νιώθω καλά, εάν είμαι καλά, αν δεν είμαι καλά, και με έναν τρόπο που εκπηγάζει από την άγκυρά μου στην υποκειμενικότητά μου, σε αυτό που είμαι, το οποίο ούτως ή άλλως ολόκληρο δεν μπορεί να μπει μέσα στα πράγματα, σε τίποτα δεν μπαίνει ολόκληρο μέσα, με μια γαλήνη και ηρεμία και δύναμη που μου δίνει αυτό, να πω, κοίταξε να δεις, αυτό πια δεν το θέλω. Όχι ολόκληρη τη σχέση, ίσως ένα μέρος της, αλλά ακόμη και ολόκληρη τη σχέση, αν θέλω να σταματήσω, μπορώ να το πω χωρίς να είμαι versus του άλλου, αντίπαλος με τον άλλον, αιχμηρός με τον άλλον, γιατί απλά δεν πατάω και αλλού και έχω επίγνωση του ότι πατάω και αλλού. Τώρα, ο χαρταετός πώς μπαίνει. Ας πάρουμε ότι το θέμα μας είναι ότι πρέπει να κρατούμε ένα χαρταετό και τον πετούμε το χαρταετό. Οπότε, σε αυτή την περίπτωση, το δεν θέλω είναι έρχεται κάποιος και μας λέει, ας πούμε, να πετάξουμε μαζί το χαρταετό. Και εγώ του λέω, τι λες, γιατί τον πετούμε μαζί, ας πούμε, και δεν μου αρέσει πώς τον πετούμε μαζί, γιατί αυτό συνέχεια μου χώνεται, δεν πιάνει το σπάγκο από το σωστό κομμάτι, έτσι. Και κάποια στιγμή γυρίζω εγώ και του λέω, ας πούμε, λοιπόν, φύγε, παράτα με, άσε με, δώσε μου το σπάγκο μου, ο χαρταετός μου είναι δικός μου, δεν το πετάμε μαζί, εγώ θέλω να φύγεις πέρα, δεν με ενδιαφέρεις. Το άλλο είναι λιγάκι, ρε παιδιά, φεύγει ο χαρταετός μου, πετάει, με παίρνει μαζί, με παίρνει στον ουρανό, με σηκώνει και εμένα μαζί, ας πούμε. Κρατήστε με κάτω, βοηθήστε με, ας πούμε. Ελάτε, σας παρακαλώ, ας πούμε. Έχει μια τέτοιου είδους, ας το πούμε, συμβολικά φυσικά όλα αυτά είναι που λέω, έτσι, και υπερβολικά, για να γίνουν πιο κατανοητές οι θέσεις μου για αυτό το λόγο. Και γιονόμαστε. Ενώ εδώ και ζητούμε από τους άλλους να μας γιώσουν και εμείς παρέχουμε την αποδοχή για να μας γιώσουν οι άλλοι στο χαρταετό που πετούμε. Ενώ εδώ ο χαρταετός πετιέται εντελώς διαφορετικά. Πάμε παρεούλα, έχω το χαρταετό και του λέω, κοίταξε να δεις, λιγάκι το πετάξουμε μαζί τώρα, ας είμαι μετά όμως να χαρώ κι εγώ λιγάκι το τράβηγμα του αέρα, την αντίσταση, να ψάξω κι εγώ να βρω μόνος μου λίγο πώς πάνε τα ρεύματα στον αέρα για να ισορροπήσει ο όμορφος μου ο χαρταετός, και έλα μετά μαζί, να το πετάξουμε και ξανά μαζί. Θα δούμε κι εγώ να πετάξουμε τέλος πάντων ή τον δικό μας χαρταετό ή να συμβάλλω κι εγώ στον δικό σου, δεν έχει σημασία πώς θα το δούμε. Το μαζί, και στο μαζί δεν είναι ότι με βοηθάει ακριβώς το χαρταετό, αλλά στο ότι το πολύ θετικό και ευχάριστο το οποίο έχω εκείνη τη στιγμή είναι το άγγιγμα του χεριού, η κοντινότητα, το μοίρασμα, το ότι ψάχνω να βρω τι τάση βάζει ο σπάγκος στο δικό μου το χέρι, τι τάση βάζει ο σπάγκος στο χέρι του άλλου ανθρώπου, πώς το μοιράζουμε, εκεί είναι η ευχαρίστηση. Και για να γίνει αυτό πρέπει να βγω από το δίπολο, το διαζευτικό, ή να μπω στο και, το οποίο μπορεί να σημαίνει και τελειωτικό χωρισμό, επαναλαμβάνω, αλλά με ένα ήρεμο, αξιοπρεπές δεν θέλω, που δεν έχει καμία σχέση με την παιδική απόγνωση του δεν αντέχω, που βιώνω τον εγκλωβισμό σε μια κατάσταση όπως το παιδί, γιατί το παιδί δεν μπορεί να ξεφύγει όταν νιώθει εγκλωβισμένο, δεν έχει που να πάει και πραγματικά μπορεί να το πει το παιδί το δεν αντέχω. Ο ενήλικας όμως μπορεί να αρθρώσει ένα ήρεμο, καλά στηριγμένο, αξιοπρεπές δεν θέλω. Το επόμενο live βίντεο λοιπόν τον άλλο μήνα θα είναι, και επαναλαμβάνω, όποιος θέλει να ενδιαφέρεται για αυτά που κάνω, για τα live βίντεο κτλ, στη σελίδα μου έχω μία φόρμα, θα τη βάλω και στο κείμενο του βίντεο, αλλά και στην προσωπική μου ιστοσελίδα έχω μία φόρμα που μπορείτε να βάλετε ένα mail για μία ενημέρωση, δίμηνο, τρίμηνο, το πολύ, όχι περισσότερο, να μην σας πρίζω με νέα και ειδήσεις. Η ιστοσελίδα μου, η οποία θα ξαναλειτουργήσει από 2-3 μέρες και μετά εντελώς καινούργια θα είναι, οπότε τώρα γι' αυτό είναι αδρανής. Υπάρχει η φόρμα εκεί. Αν θέλετε, μπορείτε να δώσετε το mail, το όνομα δεν είναι υποχρεωτικό και θα παίρνετε αυτό το newsletter. Ευχαριστώ πολύ, καλή σας συνέχεια και καλό σας απόγευμα.